Μυστήριο παράξενο και παράδοξο αντικρίζω. Φωνές ποιμένων φτάνουν στα αυτιά μου. Δεν παίζουν σήμερα με τις φλογέρες τους κάποιο τυχαίο σκοπό. Τα χείλη τους ψάλουν ύμνο ουράνιο. Οι άγγελοι υμνολογούν, οι αρχάγγελοι ανυμνούν, ψάλουν τα χερουβίμ και δοξολογούν τα σεραφίμ. Πανηγυρίζουν όλοι βλέποντας το Θεό στη γη και τον άνθρωπο στους ουρανούς. Σήμερα η Βιθλεέμ μιμήθηκε τον ουρανό. Αντί για αστέρια δέχτηκε τους αγγέλους. Αντί για ήλιο δέχτηκε τον ήλιο της δικαιοσύνης. Μη ζητάς να μάθεις το πώς. Όπου γαρβούλεται Θεός, νικάται φύσεως τάξης. Εκείνος λοιπόν το θέλησε και το έκανε. Κατέβηκε στη γη και έσωσε τον άνθρωπο. Όλα συνεργάστηκαν μαζί του για αυτό το σκοπό. Σήμερα γεννιέται εκείνος που υπάρχει αιώνια και γίνεται αυτό που δεν υπήρξε ποτέ. Είναι Θεός και γίνεται άνθρωπος. Γίνεται άνθρωπος και πάλι Θεός μένει. Όταν γεννήθηκε, οι Ιουδαίοι δεν δέχονταν την παράξενη γέννησή του. Οι Φαρισαίοι παρερμήνευαν τα Ιερά Βιβλία και από την άλλη ο Ηρώδης ζητούσε να βρει το νεογέννητο βρέφος όχι για να το τιμήσει, αλλά για να το σκοτώσει. Λοιπόν, όλοι αυτοί σήμερα τρίβουν τα μάτια τους βλέποντας το βασιλιά των ουρανών να βρίσκεται στη γη με ανθρώπινο σώμα γεννημένος από παρθένο μητέρα. Κι ήρθαν οι βασιλείς να προσκυνήσουν τον επουράνιο βασιλιά της δόξας. Ήρθαν οι στρατιώτες να υπηρετήσουν τον αρχιστράτηγο των ουρανίων δυνάμεων. Ήρθαν τα νήπια να προσκυνήσουν εκείνον που έγινε νήπιο για να συνθέσει δοξολογικό ύμνο εξ στόματος νηπίων και θηλαζόντων. Ήρθαν τα παιδιά να προσκυνήσουν εκείνον που η μανία του Ηρώδη τα ανέδειξε σε πρωτομάρτυρες. Ήρθαν οι ποιμένες να προσκυνήσουν τον καλό ποιμένα που θυσίασε τη ζωή του για χάρη των προβάτων. Ήρθαν οι δούλοι να προσκυνήσουν εκείνον που πήρε δούλου μορφή για να μετατρέψει τη δουλεία σε ελευθερία. Κοντολογείς ήρθαν όλοι να δουν τον αμνό του Θεού που σηκώνει στους ώμους του την αμαρτία του κόσμου. Αφού λοιπόν όλοι σκυρτούν από χαρά, θέλω κι εγώ να σκυρτήσω, θέλω να πανηγυρίσω. Χωρίς κιθάρα, χωρίς αυλό, χωρίς λαμπάδες αναμένες στα χέρια μου. Πανηγυρίζω κρατώντας αντί για αυτά τα σπάργανα του Χριστού. Αυτά είναι η ελπίδα μου, αυτά η ζωή μου, αυτά η σωτηρία μου, αυτά ο αυλός μου, αυτά η κιθάρα μου. Γι' αυτό τα έχω μαζί μου, για να πάρω δύναμη από τη δύναμή τους, να φωνάξω μαζί με τους αγγέλους, δόξα εν υψίστοις Θεό και με τους ποιμένες και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Και ξέρετε γιατί? Γιατί εκείνος που προαιώνια γεννήθηκε από τον Πατέρα ανεξήγητα, γεννιέται σήμερα από παρθένο υπερφυσικά. Το πώς το γνωρίζει η χάρη του Αγίου Πνεύματος. Εμείς μόνο τούτο μπορούμε να πούμε, ότι αληθινή είναι η ουράνια γέννησή του, αδιάψευστη είναι και η επίγεια. Αλήθεια είναι ότι γεννήθηκε Θεός από Θεό, αλήθεια είναι και ότι γεννήθηκε άνθρωπος από παρθένο. Στον ουρανό είναι ο μόνος που γεννήθηκε από πατέρα μόνο, Υιός του μονογενής, και στη γη είναι ο μόνος που γεννήθηκε από παρθένο μόνο, Υιός της μονογενής. Φόβο νιώθω μπροστά στο Θείο Μυστήριο. Τι είπω ή τι λαλήσω? Ο προαιώνιος Υιός του Θεού, ο άφθαρτος και αόρατος και ασώματος, κατοίκησε μέσα στο φθαρτό και ορατό σώμα μας. Για ποιο λόγο?
Να, όπως ξέρετε, εμείς οι άνθρωποι πιστεύουμε περισσότερο σε ό,τι βλέπουμε παρά σε ό,τι ακούμε. Στα ορατά πιστεύουμε, στα αόρατα απιστούμε. Έτσι δέχτηκε ο Θεός να παρουσιαστεί μπροστά μας με ορατή μορφή ανθρώπου για να διαλύσει κάθε αμφιβολία για την ύπαρξή Του και ύστερα, αφού μας διδάξει με την παρουσία Του, να μας οδηγήσει εύκολα στην αληθινή πίστη, στα ορατά και υπερφυσικά. Κατάπληξη με γεμίζει το θαύμα. Παιδί βλέπω τον παλαιό των ημερών. Σε φάτνη αναπαύεται αυτός που έχει θρόνο τον ουρανό. Με σπάργανα είναι σφιχτοδεμένος αυτός που σπάει τα δεσμά της αμαρτίας. Όμως αυτό είναι το θέλημά Του, να μεταβάλει την ατιμία σε τιμή, με δόξα να ντύσει την ευτέλεια και την προσβολή σε αρετή να τη μεταπλάσει. Πήρε το σώμα μου, μου προσφέρει το πνεύμα Του, παίρνει το θάνατό μου να μου προσφέρει την αιώνια ζωή. Ιδού η Παρθένος εν γαστρή έξι. Ποιον λοιπόν γέννησε? Το δημιουργό της κτήσεως. Κι αν εσύ σωπαίνεις, η φύση βροντοφωνάζει. Το γέννησε με τρόπο που ο ίδιος θέλησε να γεννηθεί. Στη φύση δεν υπάρχει δυνατότητα μιας τέτοιας γέννησης. Εκείνος όμως, σαν κύριος της φύσεως, επινόησε τρόπο γεννήσεως παράδοξο και έδειξε έτσι ότι και άνθρωπος που έγινε δεν γεννήθηκε σαν άνθρωπος, μα όπως μόνο σε Θεό ταιριάζει. Ελάτε λοιπόν να γιορτάσουμε, ελάτε να πανηγυρίσουμε. Είναι παράξενος ο τρόπος της γιορτής, όσο παράξενος είναι και ο λόγος της γέννησης του Χριστού. Σήμερα λύθηκαν τα μακροχρόνια δεσμά. Ο διάβολος καταντροπιάστηκε. Ο θάνατος καταργήθηκε. Ο παράδεισος ανοίχτηκε. Η κατάρα εξαφανίστηκε. Η αμαρτία διώχθηκε. Η πλάνη απομακρύνθηκε. Η αλήθεια αποκαλύφθηκε. Το κήρυγμα της ευσέβειας ξεχύθηκε και διαδόθηκε παντού. Η βασιλεία των ουρανών μεταφυτεύθηκε στη γη. Οι άγγελοι συνομιλούν με τους ανθρώπους. Όλα έγιναν ένα. Γιατί κατέβηκε ο Θεός στη γη και ο άνθρωπος ανέβηκε στους ουρανούς. Κατέβηκε ο Θεός στη γη και πάλι βρίσκεται στον ουρανό. Ολόκληρος είναι στον ουρανό και ολόκληρος είναι στη γη. Έγινε άνθρωπος και είναι Θεός. Είναι Θεός και έλαβε σάρκα. Κρατιέται σε παρθενική αγκαλιά και στα χέρια Του κρατεί την οικουμένη. Τρέχουν κοντά Του οι μάγοι, τρέχουμε κι εμείς. Τρέχει και τα αστέρι για να φανερώσει τον Κύριο του ουρανού. Τι άλλο μένει να πω? Δημιουργώ και φάτνη βλέπω, βρέφος και σπάργανα, λεχόνα παρθένο περιφρονημένη. Φτώχεια πολύ, ανέχεια πολύ. Είδες όμως τι πλούτος μέσα στη μεγάλη φτώχεια? Ο πλούσιος φτώχευσε για χάρη μας. Δεν έχει ούτε κρεβάτι ούτε στρώμα. Μέσα σε φάτνη ταπεινοί τον έχουν αποθέσει. Ω φτώχεια πλούτου πηγή, ω πλούτε αμέτρητε κρυμμένε μέσα στη φτώχεια. Μέσα στη φάτνη κοίτασε και την οικουμένη σαλεύεις. Μέσα σε σπάργανα τυλίγεσαι και σπάς τα δεσμά της αμαρτίας. Λέξη ακόμα δεν άρθρωσες και δίδαξες τους μάγους τη θεογνωσία. Σε αυτόν λοιπόν το Λόγο του Θεού και Υιό της Παρθένου που άνοιξε δρόμο μέσα σε τόπο αδιάβατο, ας αναπέμψουμε δοξολογία συν το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.